Γεια σας, για το Guild 5. Στο σημερινό βίντεο θα προσπαθήσουμε να πάρουμε ένα win με την Jessie για να πάρουμε αυτό εδώ το Mega Box. Βλέπετε, ένα ματσάκι. Με το Mega Box με το βίντεο δεν θα βγει τόσο μεγάλο. Είναι στο άλλο μου κανάλι, οκ. Ωραία. Το ρομποτάκι το λένε. Τον μπαϊδό μου σκελάρι. Συμπληρώσαμε το quest. Baby. Να φέρει το φόρο. Οπα! Παιδιά, sorry για αυτό. Sorry για αυτό, ήθελα να δω πόσα λεπτά είχε. Πόσα λεπτά ήταν το βίντεο. Όμως και εγώ να δω και τα challenges. Για ένα κομμάτι στο τα νερά. Για epic 5.803. Για mythic brawler 0,647 και για legendary brawler 0,18 και για survival 0 και για gadget 0. Έχω πάει την παιδιά, να σου πω. Είχαμε πάει την BB rank 10, την πήγα πριν με ένα φίλο μου, μετά το έτρεξε. Και αγόρασε και το gadget της. Για το πολύ πως το έχω αγοράσει. Όπως βλέπετε. Να ασχοληθώ. Για τώρα θα κλείσω το βίντεο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Όμως σας άρεσε, κάντε ένα like, sub και εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.